Αντωνίου. Καλημέρα κύριε Αντωνίου. Καλημέρα κύριε Ανδρέα, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, χαίρομαι που τα λέμε μαζί. Τα είχαμε πει με τα κεράσια. Τώρα θα πούμε για κάτι, ένα θέμα το οποίο είναι ανησυχητικό και θα πρέπει να δοθεί λύση. Πάντα όταν έχουμε τα προβλήματά μας, οι μόνοι οι οποίοι μας ακούτε είστε εσείς. Να είστε τα μέσα ενημέρωση. Να είστε καλά. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εκεί πέρα, αγαπητέ μου κοινοτάρχη, τι γίνεται εκεί? Βλέπετε και από τις φωτογραφίες σας τα σκυλιά αυτά. Βλέπετε τα γρινά. Βλέπετε αυτά τα πράγματα. Δεν είναι τώρα που τα κάνουμε, είναι τώρα σχεδόν και ο καιρός που διαμαρτυρόμαστε. Διαμαρτύρεται ο κόσμος. Δεν είναι το κοινοτικό συμβούλιο, είναι ο κόσμος που τα βλέπει. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Ξέρω, άλλοι λένε ότι είναι η αρμοδιότητα του κοινοτικού συμβουλίου. Αγαπητέ Άντρια, ξέρεις πολύ καλά εσύ ότι εδώ στην περιοχή μας, σε αυτήν την ταλαιπωρημένη περιοχή, κάνουν αγώνα επιβίωσης. Αγώνα επιβίωσης εμείς. Δεν ξέρω εάν ο κοινοτάρχης ή τα μέλη του κοινοτικού συμβουλίου μπορούν να λάβουν αυτά τα σκυλιά. Αυτά τα σκυλιά δεν είναι στα όρια του κοινοτικού συμβουλίου κάπου. Έρχονται από τα κατεχόμενα. Καλά, κοινοτάρχη μου, η υπηρεσία θύρας και η αστυνομία, τι σας είπαν, βγείτε στον δρόμο να μαζέψετε εσείς τα σκυλιά? Εδώ εχθές, αγαπητέ Ανδρέα, δεν ξέρω, ο διευθυντής των κτηματικών υπηρεσιών μας είπε να αποταθούμε στα Ηνωμένα ΕΕ. Μάλιστα. Ακόμα λίγο θα μας πούνε να αποταθούμε στο στρατό. Στον ΟΗΕ, στο τέλος, μάλιστα. Δεν ξέρω. Ναι, αλλά το πρόβλημα, αυτοί μπορεί να λένε ότι θέλουν. Το πρόβλημα είναι μεγάλο, διότι έχουν επιτεθεί και σε άνθρωπο, από ό,τι ξέρω. Ξέρετε, έχουν φτάσει στις αυλές στο χωριό, στο σπιτιό μας. Μάλιστα. Έχουν φτάσει στις αυλές στο σπιτιό μας. Εδώ ξέρετε πολύ καλά ότι έχουμε ένα δασικό πάρκο, δασικό μουσείο, το οποίο κοντά στο μουσείο έχουμε δημιουργήσει μαζί με το τμήμα δασών έναν πάρκο αγρινών, ανοιχτό πάρκο αγρινών, όπου μπορεί ο κάθε επισκέπτης να βλέπει τα αγρινά. Όταν έχουν φτάσει στην περιοχή αυτή, σημαίνει ότι δεν θα αφήσουν αγρινά. Ναι. Αυτά τα σκυλιά είναι επιθετικά. Ναι. Πώς μπορεί ένας εγώ να πάω να κινδυνεύσω τη ζωή μου για να συλλάβω τα σκυλιά? Μάλιστα. Η θύρα, η αστυνομία. Είναι εμένα χέρια του ανθρώπου. Κύριε Λέισον. Εν πάση περιπτώσει, το πρόβλημα είναι μεγάλο. Να δούμε τι λέει και η θύρα στην πορεία και η αστυνομία, γιατί είναι λιγάκι κωμικοτραγικό, δηλαδή, να ζητάνε από την κοινότητα, από τον κοινοτάρχη και τους κατοίκους να βγουν στον δρόμο να μαζέψουν τα σκυλιά αυτά, δηλαδή. Είναι απίστευτο. Η ζημιά όμως γίνεται με τα αγρινά. Είναι στα κοινοτικά συμβούλια και στα κοινοτικά συμβούλια. Μα τα κοινοτικά συμβούλια ούτε την οικονομική ευκαιρία αν έχουν. Ναι. Ούτε τις δυνατότητες, ούτε την τεχνογνωσία αν έχουν να κάνουν τέτοιες δουλειές. Ύστερα, εδώ ξοδεύουμε χιλιάδες εκατομμύρια, μπορούμε να πούμε, για να εξαλείψουμε τον κοινό που κόβεται τις αρρώσκες. Ναι. Εδώ τον έχουμε στο σπίτι μας. Ναι. Τώρα, η ζημιά όμως με τα γρινά έχει γίνει, έτσι, κοινοτάρχη? Βεβαίως έχει γίνει. Έχουν σκοτώσει πολλά και κινδυνεύουν και τα υπόλοιπα. Αγαπητέ Ανδρέα, εμείς βλέπουμε αυτά που βρίσκουμε στον δρόμο. Μάλιστα. Βλέπουμε αυτά που βρίσκουμε στον δρόμο. Δεν ξέρουμε αυτά που υπάρχουν στο δάσος. Μάλιστα, μέσα στο δάσος. Και πότε ξεκίνησε αυτό το πρόβλημα, πότε ξεκίνησε, κύριε Αντωνίου? Κοιτάξτε, έχει αρκετό καιρό που ξεκίνησε αυτό το πρόβλημα. Έχει 5-6 χρόνια, πόσα να πούμε ότι έχει. Μάλιστα. Και δεν γίνεται τίποτα. Κύριε Ανδρέα, εδώ τα γρινά, εμάς τους κατοίκους της περιοχής, μας έχουν κάνει πάρα πολύ ζημιά στις περιουσίες μας. Όμως δεν τα καταφέρουμε να τα σκοτώσουμε, να τα καταστρέψουμε. Ενώ έρχονται τα σκυλιά και δεν έχει κανένα να τους πει. Η λύση, κοινοτάρχη μου, δεν είναι να τα σκοτώσει τα σκυλιά. Δεν είναι λύση αυτή. Όχι. Έτσι. Πρέπει να δώσεις άλλη λύση. Αυτή δεν είναι λύση, να σκοτώσεις το σκυλί. Άλλη λύση πρέπει να βρεθεί. Τώρα ποιος θα τη βρει τη λύση αυτή δεν ξέρω. Εδώ γίνονται φοβερά και τρομερά πράγματα. Σου λέει τώρα άλλο στα σκυλιά του κάπου τώρα σιγά που μας ένιαξε. Μα λοιπόν, αυτό είναι γιατί πολλές φορές όταν βγαίνουμε και τα λέμε, πολλές φορές κοίταξε το, να ο κοινοτάρχης του κάπου πάλι είναι για τα σκυλιά. Ναι.
Λοιπόν, Σωτήρη Αντωνίου, θα το παρακολουθούμε, θα είμαστε σε επικοινωνία και μακάρι να λυθεί το θέμα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Την αγάπη μας στους κατοίκους εκεί. Να είσαι καλά. Πάμε.